αξιότιμε κύριε Δήμαρχε Δράμας, αξιότιμε κύριε εκπρόσωπε της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας, κυρία Πρόεδρε της Ένωσης Κυριών Δράμας, Σπίτι Ανοιχτής Φιλοξενίας, κυρία Αλίκη Τσιαμούρα, κύριοι και κυρίες εκπρόσωποι φορέων και συλλόγων, σεβαστοί πατέρες, οσιότατες μοναχές, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Όταν ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης Κύριος Βαρθολομαίος επισκέφθηκε για πρώτη φορά μετά την εκλογή του στον πρώτο της Ορθοδοξίας θρόνο, αυτόν της Κωνσταντινουπόλεως, όταν λοιπόν αμέσως μετά την εκλογή του επισκέφθηκε το Άγιον Όρος, συνάντησε και τον σύγχρονο Άγιο της Ορθοδοξίας μας, τον Άγιο Παΐσιο, τον οποίον όλοι γνωρίζουμε, τιμούμε, ευλαβούμαστε και επικαλούμαστε στις κατηδίαν προσευχές μας. Ο Άγιος Παΐσιος λοιπόν είχε κάνει τότε μια δημόσια μαρτυρία και είπε «Ο Θεός μας έδωσε αυτά τα δύσκολα χρόνια τον καλύτερο Πατριάρχη». Με αυτά τα λόγια του Αγίου Παΐσιου λοιπόν, σας καλωσορίζουμε όλους στην απόψινή μας εκδήλωση, στην παρουσίαση του βιβλίου του Πανοσιολογιωτάτου Αρχιμανδρίτου Γερασίμου Βλατίτσι, ενός βιβλίου για τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, το οποίο τιτλοφορείται «Η Εκκλησιαστική Διπλωματία και Πολιτική του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου του Πρώτου, κατά την 30η Πατριαρχία του, συμβολή στην Εκκλησιαστική Πολιτική και Διπλωματία 1991-2021. Η Πατριαρχία του βέβαια συνεχίζεται και ευχόμαστε επί πολλά ακόμα χρόνια να πηδαλιουχεί με υγεία και δύναμη το καράβι της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Όπως θα διαβάσατε στην πρόσκληση της εκδήλωσής μας, ομιλητές απόψε θα είναι τρία πρόσωπα που γνωρίζουν το θέμα άλλωστε που παρουσιάζεται σήμερα ο καθένας από τη δική του πλευρά. Είναι ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης, ο Ποιμενάρχης της Δράμας, ο κύριος Δωρόφεος, ο οποίος ποιμαίνει εδώ και 1,5 χρόνο την τοπική εκκλησία της Δράμας, Μητρόπολη των λεγόμενων νέων χωρών, έχοντας την πνευματική του αναφορά στον Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως και επιπλέον, μαζί με την αρχιερατεία του αυτή, πρέπει να αναφέρουμε ότι μεγάλωσε, ανατράφηκε και διεικόνησε σε Μητρόπολη και πάλι της Μακεδονίας, δηλαδή και πάλι των λεγόμενων νέων χωρών. Στην Ιερά Μητρόπολη ηγουμενήσεις, αποκτώντας και εμπειρία και από τη διακονία του στα γραφεία της Ιεράς Συνόδου ως γραμματέας αυτής. Έτσι είναι βέβαιο πως γνωρίζει πολύ καλά τα θέματα που πραγματεύεται ο πατήρ Γεράσιμος στο βιβλίο του. Δεύτερος ομιλητής είναι ο αναπληρωτής καθηγητής της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Γρηγόριος Λιάντας, με ερευνητικό αντικείμενο τις διορθόδοξες και διαχριστιανικές σχέσεις, εκκλησιαστικής πολιτικής και διπλωματίας, ο οποίος είναι μεν ο σύμβουλος καθηγητής του πατρός Γερασίμου, αλλά σίγουρα είναι και ο εμπνευστής του θέματος της παρούσης εργασίας και ο καθοδηγητής του ερευνητή στις μεταπτυχιακές του αυτές σπουδές. Και τρίτος ομιλητής είναι ο ερευνητής και συγγραφέας του βιβλίου αυτού, ο αγαπητός σε όλους μας πατήρ Γεράσιμος, τον οποίο δεν νομίζω ότι χρειάζεται να τον παρουσιάσω εγώ σε εσάς, ούτε και μπορώ να το κάνω εγώ σε εσάς. Είναι δικός σας άνθρωπος, εσείς τον ζείτε καθημερινά. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι πως διαβάζοντας την εργασία του, αντιλαμβάνεται κανείς την αγάπη που τρέφει για τη μητέρα Εκκλησία Κωνσταντινουπόλεως και για τον προκαθήμενό της και διαπιστώνει τον ζήλο του για την έρευνα και την αντικειμενική καταγραφή των γεγονότων. Καλωσορίζουμε, με συγχωρείτε πάρα πολύ, καλωσορίζουμε τον πρώην Υφυπουργό Εξωτερικών και πρώην Βουλευτή Σερών, κύριο Μπόλαρη. Καλώς ορίσατε. Έτσι λοιπόν, πριν περάσουμε στους ομιλητές μας, θα παρακαλούσαμε την Πρόεδρο της Ένωσης Κυριών Δράμας, κυρία Αλίκη Τσιαμούρα, στην οποία άλλωστε και οφείλεται και η σημερινή άρτια διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, για τον δικό της χαιρετισμό.
μεγάλη τιμή για την Ένωση Κυριών Δράμας να συμμετέχει στην οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας, της Περιφερειακής Ενότητας και του Δήμου Δράμας, ώστε να παρουσιάσουμε από κοινού το βιβλίο ενός χαρισματικού κληρικού, του πατρός Γερασίμου Βλατίτση, προς τιμήν μιας τόσο σπουδαίας προσωπικότητας που επί 30 και πλέον έτη βρίσκεται στο τιμόνι του πιο απαιτητικού ρόλου της Ορθοδοξίας μας. Θεωρώ πως όλοι μας αντιλαμβανόμαστε τη συστηματική και διεξοδική έρευνα που απαιτεί η συγγραφή ενός τέτοιου εκπονήματος, καθώς και το βάρος της ευθύνης που φέρει ο συγγραφέας του, προκειμένου όχι μόνο να αποδώσει πιστά και αντικειμενικά την προσωπικότητα, το έργο και την δράση του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχη μας κ. Βαρθολομαίου, αλλά παράλληλα και να γνωστοποιήσει στο αναγνωστικό κοινό τις λιγότερο προβεβλημένες πτυχές της πολυετούς δράσης του, όπως για παράδειγμα αυτής της οικολογικής πολιτικής του, πάντοτε φυσικά υπό το πρίσμα της θεολογικής σκοπιάς, αλλά και του κοινωνικού φιλανθρωπικού έργου του. Σε περαιτέρω και πιο εύστοχο σχολιασμό φυσικά, έχουμε εδώ τους ειδικούς που με πολύ αγάπη και σεβασμό καλωσορίζω, το Σεβασμιότατο φυσικά, τον καθηγητή της Θεολογικής Σχολής, τον Γιάννη Γρηγόριο, τον υποψήφιο της Θεολογικής Σχολής, τον δάκτορα, τον Μωυσίδη Κυριάκο. Από την πλευρά μου θα ήθελα να τονίσω τόσο πολύ με συγκινούν οι άνθρωποι που αγωνίζονται άοκνα για την υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στέκομαι με σθένος αρρωγή σε όποιο πρόβλημα ή δυσκολία αντιμετωπίσουν οι αδύναμοι συνάνθρωποι μας, ανεξαρτήτου δόγματος και πίστης, σεβόμενοι πλήρως τη θρησκευτική ελευθερία. Οι ποιότητες αυτές χαρακτηρίζουν τόσο τον Παναγιώτατο, κ. Βαρθολομαίο, όσο και τον Αρχιμανδρίτη, κ. Γεράσιμο. Άλλωστε, η φιλοσοφία του σωματείου μας είναι ακριβώς αυτή. Γι' αυτό και η συμβολή μας στη σημερινή εκδήλωση δεν θα μπορούσε παρά να είναι κέρια. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω δύο λόγια για τον πατέρα Γεράσιμο, τον οποίο είχα την τιμή να γνωρίσω από τα πρώτα του βήματα στον εκκλησιαστικό χώρο και να διακρίνω αμέσως το ανήσυχο πνεύμα του, τη θέλησή του για συνεχή πρόοδο και προσφορά. Τα χαρακτηριστικά αυτά ξεχώρισε πρώτος ο μακαριστός Μητροπολίτης Διονύσιος, ο οποίος με την διορατική του ματιά, όταν αποφάσισε να αναγείρει ναό προς τιμή του Αγίου Χρυσοστόμου Σμύρνης, ιδρυτή της Ένωσης Κυριών Δράμας, τον εμπιστεύτηκε και του έδωσε σημαντικές αρμοδιότητες παρά τον νεαρό της ηλικίας του. Τον έθεσε ένα δύσκολο έργο, τονίζοντάς του ότι πρέπει να τα καταφέρει. Και τελικά τα κατάφερε, μάλιστα πέραν από τις προσδοκίες του. Αυτό όμως που με συγκινεί βαθιά είναι η αμέριστη αγάπη και η πατρική φροντίδα του για την νεολαία, δίπλα στην οποία στέκεται πάντοτε με διακριτικό και εύστοχο τρόπο, δίχως αυστηρότητες και επιβολές. Δεν είναι άλλωστε τυχαία η πρωτοβουλία του να ιδρύσει την νεανική συντροφιά, την Κιβωτό του Αγίου Χρυσοστόμου Δράμας, η οποία αποτέλεσε εξ αρχής μια μεγάλη αγκαλιά για όλα τα νέα παιδιά, έναν τόπο μάθησης και ψυχικής ανάπαυσης. Εμείς στην Ένωση πιστεύουμε πως πέρα από την επιστημονική προσέγγιση των διαφόρων ζητημάτων, είναι αναγκαία και η κατάλληλη εκκλησιαστική παρουσία, η οποία είναι ικανή να στηρίξει και να καθοδηγήσει πνευματικά τον συνάνθρωπό μας. Γι' αυτό και πολύ συχνά απευθυνόμαστε στους κληρικούς μας, μεταξύ αυτών και στον πατέρα Γεράσιμο, ώστε να μας συμβουλεύσει και να βρούμε από κοινού λύσεις. Πατέρα Γεράσιμε, σας εύχομαι ολόψυχα στεναρή συνέχεια του ιερού λειτουργήματός σας, ανεπισφίαστου από την απαξίωση των αρχών και ιδανικών που χαρακτηρίζουν την εποχή μας. Σεβασμιότατε, κρίνω πως είναι ευτύχημα να έχετε κοντά σας νέους μορφωμένους ιερείς που υπηρετούν συνειδητά και με αυταπάνη στην Εκκλησία με εσάς σαφώς το τιμόνι, που είστε ξεχωριστή μορφή της ιεροσύνης. Η Θεία Χάρις να ενισχύει το έργο σας και να σας χαρίσει απλόχερα, πραότητα, πνευματικότητα και αξιοσύνη, αυτό που σας χαρακτηρίζει και σας ευχαριστούμε.
Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς και σας εύχομαι από καρδιάς καλή Σαρακοστή, με το καλό να έρθει το Άγιο Πάσχα, να έχουμε υγεία προπαντός, ειρήνη στις ψυχές μας και να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που μας έχουν ανάγκη και πρέπει όλοι μαζί να στηρίξουμε και να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας για να είμαστε και εμείς καλά. Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Πρόεδρε, και σας συγχαίρουμε τόσο για το έργο που επιτελείτε και στο επίπεδο του πολιτισμού, αλλά κυρίως για εκείνες τις δράσεις σας που ανακουφίζουν τον πάσχοντα άνθρωπο και προσφέρουν στους ζωφερούς αυτούς καιρούς χαμόγελο και ελπίδα. Παρακαλούμε τον δήμαρχο της όμορφης αυτής πόλης, της Δράμας, που μας φιλοξενεί, κύριο Γεώργιο Αγόπουλο, για έναν χαιρετισμό. Ο Δήμος Δράμας είναι άλλωστε και συνδιοργανωτής της απόψινής. Σεβασμιότατε, Άγιοι Πατέρες, κυρίες και κύριοι, εαυτού Θεοτάτη Παναγιώτης, ο Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινούπολεως, Νέας Δρόμης και Οικουμενικός Πατριάρχης Κύριος Βαρθολομαίος έχει συμβάλει τα μέγιστα στην επίλυση προβλημάτων λειτουργίας του Πατριαρχείου κατά τη διάρκεια της πέραν της 30ετίας Πατριαρχίας του. Ιδιαίτερη σπουδαιότητα είναι η συμβολή του στο διορθόδοξο διάλογο του Πατριαρχείου με τις άλλες εκκλησίες της Ανατολής, στο διαχριστιανικό διάλογο με τις άλλες εκκλησίες και στο διαθρησκευτικό διάλογο με άλλες θρησκείες και η εν γέννη συμβολή του στην εκκλησιαστική, πολιτική και διπλωματία. Όλο αυτό το έργο, η αξία του οποίου είναι αυταπάδεικτο, αναλύεται με καθαρό και εναργή λόγο μέσα από το βιβλίο του πατέρα Γεράσιμου. Ένα πόνημα που καταφέρει να μας κάνει όλους κοινωνούς του μεγάλου έργου του Πατριάρχη μας. Και συνιστά μια θεολογική και εκκλησιαστική μελέτη που διερευνά με συνέπεια μια σειρά ζητημάτων που απασχολούν την εκκλησιαστική, πολιτική και διπλωματία τα τελευταία χρόνια. Είναι μεγάλη τιμή για όλους εμάς ένας δραμηνός πατέρας, ο δικός μας πατέρας Γεράσιμος, παράλληλα με το τεράστιο ποιηματορικό έργο που επιτελεί στην τοπική εκκλησία, την τοπική κοινωνία και κυρίως την νεολαία μας, όπως τόνισε και η κυρία Λίκη, να πλουτίζει με την πνευματική του μας ζωή επιδόμενος στη συγγραφή πονημάτων όπως αυτό που σήμερα θα μας παρουσιάσει και θα τον ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα μέσα από την καρδιά μας. Πάνω Συλλογιότατε, ειλικρινά, με θαυμασμό, στέκομαι απάνω σου στο έργο που επιτελείς όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ από καρδιάς. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημαρχία. Θα καλέσουμε τον εκπρόσωπο της Περιφερειακής Ενότητας του Αντιπεριφερειάρχη Δράμας, τον κύριο Ζήση Παπαδόπουλο, για έναν χαιρετισμό. Επίσης και η Περιφερειακή Ενότητα Δράμας είναι μέσα στους συνδιοργανωτές της εκδήλωσης. Καλησπέρα σας. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Αντιπεριφερειάρχη Δράμας, κ. Μιχαήλ Μουρβετίδη, θα ήθελα να σας απευθύνω τους εγκάρδιους χαιρετισμούς του. Δυστυχώς, αμιλημένες υπηρεσιακές υποχρεώσεις δεν το επέτρεψαν να παρευρεθεί αυτοπροσώπως, όμως μου ζήτησαν να σας μεταφέρω το ζωηρό ενδιαφέρον του για το περιεχόμενο της απόψινής εκδήλωσης. Εδώ, στο φιλόξενο πνευματικό κέντρο της Ιεράς Ακροπόλεως Δράμας. Η παρουσίαση του βιβλίου του Πανοσιολογίου του Αθηνοτροφείου Μαδρίτη Γεράσιμου Πλατίτσι αποτελεί μια εξαιρετική ευκαιρία να εξερευνήσουμε την ουσιαστική σχέση ανάμεσα στην Εκκλησία και την πολιτεία, καθώς και τη γεωπολιτική διάσταση αυτής της σχέσης. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την Ένωση Κυριών Δράμας για τη διοργάνωση αυτής της εξαιρετικά ενδιαφέρουσας και επίκαιρης βιβλιοπαρουσίασης. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας και έχει σημασία που το επισημαίνουμε τον άρχοντα πρωτέκδικο της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, τον κύριο Γεώργιο Κουκουτσίδη, ο οποίος τιμάει με την παρουσία του σήμερα την εκδήλωσή μας.
Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, μπορούμε να πούμε πως η τόσο έντονη παρουσία του κόσμου στη βιβλιοπαρουσίαση αυτή φανερώνει πως ο ευλογημένος λαός της Δράμας τιμά, σέβεται και αγαπά την πονεμένη μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως, καθώς και τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος δίνει πραγματικά τη δική του μαρτυρία για το όνομα του Χριστού και για το γένος των Ελλήνων σε συνθήκες δύσκολες και μάλιστα πολλές φορές σε επικίνδυνες. Και τώρα παρακαλούμε τον πρώτο μας ομιλητή, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Δράμας, κύριο Δωρόθεο, να λάβει το λόγο για τη δική του εισήγηση. Σεβασμιότατε, ο λόγος σε εσάς. Στα αλήθεια, επισκέφθηκε ο Θεός τον λαό Του και μας έδωσε τον κατάλληλο Πατριάρχη. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αξιότιμες αρχές του τόπου μας, κυρίες και κύριοι, σεβαστοί πατέρες, αυτά τα λόγια συμπυκνώνουν την όλη προσωπικότητα και διακονία του προκαθημένου της Εκκλησίας μας Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως κυρίου Βαρθολομαίου, ο οποίος στέλνει τις συγχαρητήριες ευχές του και στον συγγραφέα, τον πατέρα Γεράσιμο, αλλά και σε όλους εμάς που συναντηθήκαμε απόψε εδώ και τα πατρικά σεβάσματά του. Θα προσπαθήσουμε να διασωγραφίσουμε τον Οικουμενικό μας Πατριάρχη στην αγάπη σας, βασιζόμενοι στη μεταπτυχιακή μελέτη του Πανοσιολογιωτάτου Αρχιμανδρίτου πατρός Γερασίμου Βλατίτσι, αδελφού και συλλειτουργού και συνεργάτου στην Ιερά μας Μητρόπολη. Η μεταπτυχιακή εργασία του πατρός Γερασίμου δείχνει καταρχήν την αγάπη του προς το πρόσωπο του Οικουμενικού μας Πατριάρχη και το σεβασμό του προς το θεσμό του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως. Η διάρθρωση της εργασίας του γίνεται με επιστημονικό τρόπο, σε κεφάλαια και υποκεφάλαια. Όλα αυτά συντελούν στην αρτιότερη παρουσίαση του θέματος, το οποίο έχει τον τίτλο «Η Εκκλησιαστική Διπλωματία και Πολιτική του Οικουμενικού Πατριάρχου κ. Βαρθολομαίου κατά την 30η Πατριαρχία του». Το πρώτο κεφάλαιο περιλαμβάνει το βιογραφικό και τον ενθρονιστήριο λόγο του κ. Βαρθολομαίου. Το δεύτερο αναφέρεται στις διορθόδοξες σχέσεις, το διάλογο και τις συνάξεις με τα υπόλοιπα ορθόδοξα πατριαρχία και τις αυτοκέφαλες εκκλησίες. Το τρίτο στο διαχριστιανικό διάλογο με άλλες εκκλησίες. Το τέταρτο στον διαθρησκειακό διάλογο με άλλες θρησκείες. Το πέμπτο κεφάλαιο στην οικολογική δράση του κ. Βαρθολομαίου και το έκτο στο φιλανθρωπικό και κοινωνικό του έργο, ιδιαίτερα στην Κωνσταντινούπολη. Κατά το παρελθόν έτος, ο Παναγιώτης Πατριάρχης μας, κ. Βαρθολομαίος, συμπλήρωσε 50 έτη αρχιεροσύνης και φέτος, το 2024, 33 έτη Θεοφιλούς Πατριαρχίας. Αδυνατούμε με ένα κοχλιάριο να συμπεριλάβουμε την προσωπικότητα και το έργο του που ξεπερνά τον ωκεανό. Θα μου επιτρέψετε η συμβολή μου στη βιβλιοκρισία της μεταπτυχιακής μελέτης του αγαπητού συμπρεσβυτέρου κ. πατρός Γερασίμου Βλατίτσι να είναι η αναφορά σε αποσπάσματα των θεμάτων του βιβλίου του, τα οποία περιγράφουν το έργο και το πρόσωπο του Οικουμενικού μας Πατριάρχη, όπως περιέχονται στα οσάνω κεφάλαια της εργασίας του. Πρώτον, στον ενθρονιστήριο λόγο του ο Πατριάρχης μας θυμίζει τον Άγιο Ιερομάρτυρα Χρυσόστομο Σμύρνης, προκάτοχό μας εδώ στη Δράμα, ο οποίος παραλύτησε τη δεσποτική μήτρα με ακάθινο στεφάνι. Παρομοίως και ο Οικουμενικός Πατριάρχης αναφέρεται όχι σε στεφάνι, αλλά σε σταυρό. Λαμβάνουμε το σταυρό Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, ο Άγιος Ανδρέας, Όστος Ανδρέας Μητρητής της Εκκλησίας στην Κωνσταντινούπολη, η συνέχιση της ανόδου εις των κρανίου τόπων, η συσταύρωση ημών το Κυρίο και δι' αυτούς συστρατευωμένη η Εκκλησία, η συντήρηση του φωτός της Αναστάσεως. Έχει δηλαδή αίσθηση της μαρτυρικής αποστολής του. Ως προκαθήμενος Ορθόδοξης Εκκλησίας διατρανώνει την πιστότητά του σε αυτήν. Η Ορθοδοξία, λέει, είναι η ορθή λατρεία του Θεού και το χριστοπρεπές ήθος. Η διακονία της αγάπης είναι πάντοτε δυναμική, ποτέ στατική, ζώσα και ζωοποιός, ένα ελπιδοφόρο σημείο
η φωνή του ουρανού στην σύγχρονη πλημμυρίδα. Επιδεικνύει ως Πατριάρχης ζήλο απαράμιλο και ασυνείδηστη εργατικότητα για την ανάπτυξη της οικουμενικής διάστασης, της βιωματικής μαρτυρίας και του πνευματικού μηνύματος της Εκκλησίας. Δεύτερον, ας αναφερθούμε ειδικότερα στο ρόλο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και του προκαθημένου του στις διορθόδοξες σχέσεις, δηλαδή στις σχέσεις μεταξύ των Ορθοδόξων Εκκλησιών. Μας παρουσιάζει ο πατέρας Γεράσιμος το ρόλο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και του προσώπου που τιμά τον χρόνο του στην κοινωνία αγάπης των Ορθοδόξων Πατριαρχείων και αυτοκεφάλων Εκκλησιών. Διαπιστώνει όμως τον κίνδυνο να διολιστήσει η ενότητα των Ορθοδόξων σε μια χαλαρή ομοσπονδία εκκλησιών. Με πρωτοβουλίες του Παναγιωτάτου συστάθηκε ο θεσμός της συνάξεως των Ορθοδόξων Προκαθημένων, ο οποίος για πρώτη φορά συνήλθε στην Κωνσταντινούπολη το Μάρτιο του 1992, λίγους μήνες μετά την εκλογή του. Ο Πατριάρχης θεωρεί ύψιστο καθήκον του να εκφραστεί η ενότητα και η οικουμενικότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Στη σύναξη μας βεβαιώνει ο συγγραφέας, επιβεβαιώθηκε η ενωτική, αγαπητική και πνευματική σχέση μεταξύ των προκαθημένων. Δυστυχώς, άχρη καιρού. Είναι η ώρα της Ορθοδοξίας, του χρέους και των δυνατοτήτων της. Η ειρήνη μεταξύ των Ορθοδόξων πιστών είναι η πεμπτουσία της πίστης και της ενότητας. Η ενότητα βέβαια των Ορθοδόξων Εκκλησιών δοκιμάστηκε σε τρεις περιπτώσεις. Πρώτον, στο ζήτημα της Ορθόδοξης Διασποράς και της κανονικής οργάνωσής της. Πρόκειται για την επίλυση και διευθέτηση του προβλήματος ύπαρξης μόνον ενός επισκόπου σε κάθε μία από τις υποοργάνωσες τοπικές εκκλησίες, όπως η Οκεανία, Αυστραλία, Βόρεια και Νότια Αμερική και Δυτική Ευρώπη. Δηλαδή, αν πάμε σήμερα στο Παρίσι, θα έχουμε έναν Ορθόδοξο ιεράρχη που θα υπάγεται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στο Κωνσταντινούπολεως, θα έχουμε άλλον έναν που θα είναι παράδειγμα Σέρβος ή Ρουμάνος ή του Πατριαρχείου Αντιοχίας και ούτω καθεξής. Αυτό δεν διευκολύνει την ενότητα των εκκλησιών. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Δεύτερη δοκιμασία. Η ενότητα δοκιμάστηκε με τη σύγκληση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ανατολικής Εκκλησίας το 2016 στην Κρήτη, η οποία και θα έλυε το πρώτο πρόβλημα και όχι μόνον αυτό, της κανονικής δηλαδή αρμοδιότητας. Και ο ρόλος του Οικουμενικού Πατριαρχείου ήταν καθοριστικός σε αυτό. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο αναγνωριζόταν διαχρονικά ως ένας εκκλησιαστικός θεσμός με οικουμενική αποστολή και υπερεθνικές αρμοδιότητες επί 17 συνεπτούς αιώνες ζωής. Την Ορθοδοξία τη μαστίζει δυστυχώς ο εθνοφιλοτισμός σε μεγάλο βαθμό. Επισημαίνει ο συγγραφέας μας, εύστοχα και εύσημα σημειώνει ο Παναγιώτος, ότι χωρίς συνοδικότητα υπάρχει διχόνοια και διάσπαση της ενότητας. Χωρίς αγιότητα υπάρχει μόνο ηθική αρετολογία. Χωρίς καθολικότητα ατομικισμός. Και χωρίς αποστολικότητα επικυριαρχεί η αίρεση και η πεπλανημένη ή και με δόλο αντικανονική ερμηνεία των Ιερών Γραφών. Μόνο οι συνοδικές αποφάσεις είναι αυτές που δεσμεύουν τόσο την ιεραρχία όσο και το πίμνιο και υπερέκυνται η ασδήποτη μονομερούς απόφασης ιεράρχη. Εξάλλου, μόνο η ενότητα στα μυστήρια, στην κανονική εκκλησιαστική δομή και στην πίστη είναι αληθινή ενότητα. Δυστυχώς, η απουσία των Πατριαρχών Αντιοχίας, Ρωσίας, Βουλγαρίας και Γεωργίας από τη Μεγάλη Σύνοδο οδήγησε σε ρήγμα στις σχέσεις Κωνσταντινούπολεως και Μόσχας. Ο Παναγιώτος τοποθετήθηκε με σχετική πατρική συγχωρητική επίοικια, αλλά και πικρία για τη ροπή της Εκκλησίας προς μία ομοσπονδιακή ένωση και όχι όπως αρμόζει κατά τα Χριστά ήθη και το κανονικό δίκαιο μιας ενιαίας Εκκλησίας αδιέρετης και αδιάσπαστης. Και τρίτον, η ενότητα πλήγηκε από την εκχώρηση από το Οικουμενικό Πατριαρχείο Πατριαρχίας κ. Βαρθολομαίου το αυτοκεφάλου στην Ορθόδοξη Εκκλησία της Εσθονίας το 1991-92 και οδηγήθηκε σε σχίσμα το 2018 με την αναγνώριση της αυτοκέφαλης Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης δήλωσε για τη στάση του Πατριαρχείου Μόσχας. Η αντίδραση στο Ουκρανικό αυτοκέφαλο που δεν έχει κανονικό και εκκλησιολογικό έρισμα, αλλά είναι απόρρια εμπροθέτου και όλος βλαπτικής μετατροπής της Εκκλησίας
εις εγκόσμιον καθίδρυμα, με σαφείς ακμές και υπενιγμούς για τον ηγεμονισμό της Ρωσικής Εκκλησίας. Επίσης, κατά τη διάρκεια της Πατριαρχίας, ο κ. Βαρθολομαίος κλήθηκε να αντιμετωπίσει την αναγνώριση της αυτοκέφαλης Εκκλησίας της Τσεχίας και Σλοβακίας 1998, το σχίσμα εντός της Βουλγαρικής Εκκλησίας πάλι 1998 και της κρίσης στο Πατρίο Ιεροσολύμων το 2005. Η συμβολή του Παναγιωτάτου κ. Βαρθολομαίου για τη λύση των προβλημάτων των ΟΣΑΜ εκκλησιών υπήρξε ακόμη μια ένδειξη της πατρικής του έγνοιας και της ανυστερόβητης προσφοράς στη διπανορθόδοξη ενότητα και συνοχή. Τρίτον, ας έρθουμε τώρα στις διαχριστιανικές σχέσεις. Σχέσεις δηλαδή με άλλα χριστιανικά δόγματα, όπως είναι η Καθολική και άλλοι. Στους διαχριστιανικούς διαλόγους υπήρξε ανεκτήμητη η συνεισφορά του Παναγιωτάτου κ. Βαρθολομαίου. Συναισθάνεται την ευθύνη και τον καθήκον του. Η ώρα της Ορθοδοξίας, του χρέους και των δυνατοτήτων της έχει σημάνει τώρα στο σύγχρονο κόσμο. Η Εκκλησία δεν ζει για τον εαυτό της, ανταποκρινόμενη στο χρέος να μαρτυρεί την αλήθεια και την αποστολική της πίστη. Αποδίδει μεγάλη σημασία στο διάλογο, κυρίως με τους ετερόδοξους χριστιανούς. Η αμοιβαία κατανόηση, ο σεβασμός του άλλου, το πνεύμα αγάπης και σύμπνοιας και η υπογράμμιση της ενότητας και της συμφιλίωσης είναι η αντικειμενική σκοπή των διαλόγων του ύπατου φορέα της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας με τους Παλαιοκαθολικούς, τους μη Χαλκιδονίους, τους Ρωμαιοκαθολικούς, τους Αγγλικανούς, τους Λουθυρανούς και τους διαμαρτυρόμενους Προτεστάντες. Ξεκάθαρη όμως είναι η θέση του Παναγιωτάτου για το περιεχόμενο του διαλόγου. Ο διάλογος με τους ετεροδόξους χριστιανούς δεν σημαίνει την αποδοχή των θέσεών τους, αλλά το σεβασμό και την κατανόηση της διαφορετικότητας και την υπέρβαση των διαφορών με την Ορθοδοξία ως φορέα της αληθείας. Ξεχωριστής βαρύτητας είναι ο διαχριστιανικός διάλογος Οικουμενικού Πατριαρχείου και Βατικανού. Δυστυχώς, το κίνημα της Ουνίας και ο σύμβητος προσιλητισμός αποτελεί αιτία αναστολής, ακόμη και ματέωσης κάθε διαλόγου μεταξύ των δύο εκκλησιών. Στο θέμα αυτό, ο Παναγιώτος συνέστησε την ειλικρινή ομολογία της ορθόδοξης αλήθειας, της απαρέγκλητης στήρησης των εμπειρικών και παραδοσιακών διδαγμάτων των πατέρων της Εκκλησίας, καθώς και των δεσμευτικών αποφάσεων των Οικουμενικών Συνόδων. Και όσον αφορά τη θέση του στο διαχριστιανικό περιβάλλον, ο Πατριάρχης ουδέποτε είδε τον εαυτό του ως πρώτο, αλλά με ταπεινότητα και σοφροσύνη εργάστηκε άοκνα για την ενότητα, τον διάλογο και τη συνεννόηση. Εφάρμοσε το primus inter pares, πρώτος μεταξύ ίσων, όχι ως πρωτείο εξουσιαστικής ισχύως ή υπεροχής, αλλά ως πρωτείο διακονίας, ταπείνωσης και αδελφοσύνης. Τέταρτον, αλλά και στο διαθρησκιακό διάλογο το Πατριαρχείο μας και ο προκαθήμενός του επέδειξαν έντονη κινητικότητα. Ο διαθρησκιακός διάλογος δεν συνιστά μία επιμέρους πτυχή της θρησκευτικής ταυτότητας, αλλά βασική προϋπόθεση της χριστιανικής αυτοσυνειδησίας. Οι διάλογοι με τον Ιουδαϊσμό εκκινούν από το 1977, ενώ με το Ισλάμ από το 1986. Σας θυμίζω ότι ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ο οποίος εορτάζει την προσεχή Κυριακή, είχε όταν συνελήφθη εχμάλωτος από τους Οθωμανούς, είχε διάλογο με το Ισλάμ. Για τις αντικειμενικές της σχέδιες, κατά την ανταλλαγή απόψεων, ο Οικουμενικός Πατριάρχης αναγνώρισε ότι κάθε θρησκεία θεωρεί αυτόν ως φορέα της αληθείας και της Θείας Αποκαλύψεως, όμως το ζητούμενο είναι ο σεβασμός και η κατανόηση και όχι η μυσαλλόδοξη απόρριψη του άλλου. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης τόνιζε ότι η θρησκεία εξακολουθεί να διαδραματίζει πολύ σημαντικό ρόλο, καθώς δύναται να διαδραματίσει ρόλο γεφυροποιού και ως φορέας αμοιβαίας κατανόησης και ανοιχτικότητας μεταξύ των ανθρώπων. Η αληθινή ειρήνη δεν επιτυχάνεται με τη δύναμη των όπλων ή την τρομοκρατία, αλλά μόνο μέσω της αγάπης, καθώς η πίστη πρέπει να χρησιμοποιείται για να καταπραίνει και να θεραπεύει τις πληγές των άλλων. Τόσο ο διάλογος όσο και η θρησκεία, σημειώνει ο κ. Βαρθολομαίος, είναι έννοιες παρεξηγημένες. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο από μακρού χρόνου επενδύει στην ειρηνική συνύπαρξη των θρησκειών και των λαών
και απόδειξη είναι οι πρωτοβουλίες για σύγκληση συνεδρίων και συναντήσεων που προάγουν το διάλογο, το σεβασμό, την αλληλογνωμία, την αλληλοκατανόηση και τη συνεργασία. Σε ομιλία του το 2008 για τα 60 χρόνια από τη σύσταση του Παγκοσμίου Συμβουλίου των Εκκλησιών, αναπτύσσει τις δύο εκ διαμέτρου αντιθετικές τάσεις εντός του Συμβουλίου και σημειώνει. Η πρώτη τάση ήταν η αμιγώς εκκλησιαστική, που πρόκρινε τον οικουμενικό προβληματισμό και την έγνοια για την οργανική και δογματική ενότητα των εκκλησιών. Η δε πραγματιστική, αναγνωρίζοντας τις δυσχέρειες ομοφωνίας και σύμπνοιας σε δογματικό επίπεδο, ερμήνευσε τον οικουμενισμό ως κίνημα για ποικιλότροπη δράση υπέρ του κόσμου στο κοινωνικό, πολιτικό, επιστημονικό και πνευματικό πεδίο. Οι πράξεις βίας εν ονόματι των θρησκευτικών προκαταλήψεων ή των θρησκευτικών πεποιθήσεων εξισωνόταν κατά το Οικουμενικό Πατριαρχείο με υποβάθμιση της πίστης και της ίδιας της ζωής. Δεδομένου ότι η αληθινή αγάπη προέρχεται από τον Θεό, ο οποίος δημιούργησε όλη την ανθρωπότητα, αγαπά έκαστο πρόσωπο που τελεί εν τη θεία αυτού προνοία, η αγάπη του συνανθρώπου είναι μονόδρομος. Η αγάπη και ο σεβασμός του άλλου είναι αγάπη και σεβασμός στον Κύριο. Η Εκκλησία κατά τον Πατριάρχη θα πρέπει να αγωνίζεται για να καταστήσει αισθητή την άνωθεν ειρήνη επί της γης, με το Οικουμενικό Πατριαρχείο να κατέχει εκ της ιστορίας του μία θέση ιδιαίτερη. Αλλού τονίζει τον υψηλό ρόλο της θρησκείας. Η θρησκεία επιστρέφει δυναμικά στο προσκήνιο και εμφανίζεται ως σημαντικός παράγων δια το παρόν και το μέλλον της ανθρωπότητας. Η ειρήνη των θρησκειών είναι βασική προϋπόθεση της ειρήνης μεταξύ των λαών και των πολιτισμών. Το μεγαλύτερο λάθος μας δεν είναι το γεγονός ότι περιμένουμε τόσα πολλά από τη θρησκεία, αλλά ότι δεν περιμένουμε ακόμη περισσότερα από αυτή τη μεγάλη πνευματική δύναμη, τη βαθιά ριζωμένη στην ανθρώπινη ψυχή, σε θέματα που αφορούν την ειρήνη, την αλληλεγγύη, το νόημα της ζωής και τον αιώνιο προορισμό του ανθρώπου και της δημιουργίας. Συμπέρασμα. Κανένας ίσως άλλος εκκλησιαστικός ηγέτης στην ιστορία δεν έχει δώσει τόση βαρύτητα στον οικουμενικό διάλογο και την επικοινωνία, είτε διαχριστιανικό είτε διαθρησκειακό, ως πρωταρχικό μέλημα της πατριαρχικής θητείας του. Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ και σε κάποιες άλλες όψεις της διακονίας του Πατριάρχη μας κ. Βαρθολομαίου. Η πρώτη είναι ότι επί της θητείας του έγινε η αγιοκατάταξη των περισσότερων συγχρόνων οσίων της Εκκλησίας μας, οι οποίοι με το βίωμα και το παράδειγμά τους καθοδηγούν τη σύγχρονη γενιά χριστιανών στην πνευματική τους ζωή. Αναφερόμαστε σε Αγίους όπως ο Όσιος Παΐσιος ο Αιγιορείτης, ο Όσιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, ο Όσιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης, ο Άγιος Σάββας ο Καλύμνιος, ο Άγιος Νικόλαος ο Πλανάς στην Αθήνα, ο δικός μας Άγιος Γεώργιος ο Καρσλίδης 2008, η Οσία Σοφία της Κλεισούρας, ο Όσιος Νικηφόρος ο Λεπρός και άλλοι πολλοί. Δεύτερο, μια άλλη πτυχή του έργου του Οικουμενικού Πατριάρχου του κ. Βαρθολομαίου είναι η μέρημνά του για την Αρχιεπισκοπή Κωνσταντινούπολεως. Περίπου 40 ιεροί ναοί, μονές, αγιάσματα και τα ευαγή ιδρύματα της πόλεως ανακαινίστηκαν χάρη στο ανίστακτο ενδιαφέρον. Ιδιαίτερα κοπιάζει για την αποκατάσταση και διάσωση του ελληνικού του ορφανοτροφείου της Πριγκίπου, του μεγαλύτερου ξύλινου κτηρίου στην Ευρώπη. Αγωνίζεται για την επανλειτουργία της Ιεράς Θεολογικής Σχολής της Χάλκης, κλειστής από το 1971, όπως και για την ιδιαίτερη πατρίδα του την Ύμβρο. Αγαπά ο φιλόσοφος πατέρας την ομογένεια και την νεολαία της. Ζει, κινείται, αναπνέει για την Εκκλησία του Χριστού. Ταξιδεύει σε όλα τα πλάτη και μήκη της γης, διαγγέλλοντας το πρόσταγμα Κυρίου και κηρύττει με στεντόρια φωνή την Ορθοδοξία. Τρίτον, το φιλανθρωπικό του έργο είναι μοναδικό. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης θεωρεί ότι η φιλανθρωπία δεν είναι αυτός σκοπός, αλλά το μέσον για να εργαστεί ο ίδιος ο Θεός. Η λεγόμενη πάλι των τάξεων εντός του χώρου της Εκκλησίας εξαφανίζεται δια της εν Χριστώ αγάπης και κοινωνίας. Η Εκκλησία δεν φιλοσοφεί επί του κοινωνικού προβλήματος, αλλά καλλιεργεί την αλληλοπροσέγγιση των ανθρώπων στην αμοιβαία απόλαυση των αγαθών της γης. Τέταρτον, και εδώ ας προσέξουμε την διορατικότητα του Πατριάρχη μας, μνημειώδης η έγνοια του Οικουμενικού Πατριάρχου για την περιβαλλοντική προστασία και για την περιστολή και τον έλεγχο των φυσικών καταστροφών στο βαθμό που καθοριστικό ρόλο διαδραματίζει στα ανωτέρω ανθρώπινους παράγοντες. Αγωνίζεται
για την προστασία της ζωής στον πλανήτη, τη χλωρίδα και την πανίδα και γενικά για το περιβάλλον που συνιστά τη δημιουργία του Θεού, η οποία σήμερα δοκιμάζεται εξαιτίας της εξέλιξης, της τεχνολογίας, της ανάπτυξης και της πρόοδου. Ο κύριος Βαρθολομαίος αποδείχθηκε σε μια πολυδιάστατη και δυναμική εκστρατεία ανάληψης κέρυων και καινοφανών πρωτοβουλειών σχετικών με τη διοργάνωση, σύγκληση και διεξαγωγή διεθνούς εμβέλειας διεπιστημονικών οικολογικών συνεδρίων ανά την Οικουμένη, στην οποία συμμετείχαν διακεκριμένες προσωπικότητες καταξιωμένες στον ακαδημαϊκό, τον πολιτικό και τον θρησκευτικό χώρο. Μια πρόσθετη πρωτοβουλία του κ. Βαρθολομαίου ήταν η οργάνωση 8 πλωτών διεθνών συμποσίων με αντικείμενο την οικολογική προστασία θαλασσίων περιοχών και υδροβιοτόπων Αιγαίο, Εύξηνος Πόντος, Δούναβης, Αδριατική, Βαλτική, Αμαζόνιος, Αρκτική. Ο κ. Βαρθολομαίος τονίζει ότι ο άνθρωπος είναι μόνον οικονόμος και διαχειριστής και όχι ο κάτοχος της υλικής κτήσης του Θεού. Το δημοφιλές διεθνές περιοδικό Times κατέταξε τον Οικουμενικό Πατριάρχη μεταξύ των 100 πιο επιδραστικών προσωπικότητων παγκοσμίως, αναγνωρίζοντας ότι ανέδειξε την περιβαλλοντολογία ως πνευματική ευθύνη. Καθότι ο νέος τρόπος ζωής και η παγκοσμιοποίηση συνδυάζονται με την εγωπάθεια, τον εγωκεντρισμό, την επιφανειακή ευδαιμονία και την καταχρηστική εκμετάλλευση του φυσικού περιβάλλοντος, μόνον η κοινοτική μορφή του χριστιανισμού, η αλληλεγγύη προς τον συνάνθρωπο, η ασκητική διακονία και η ευχαριστιακή στάση είναι δυνατόν να αποτελέσουν τον οδοδείκτη της υπέρβασης της κρίσης. Συμπερασματικά, και σας ευχαριστώ που με ακούσατε, για την προσωπικότητα του Οικουμενικού μας Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίου, θα επαναλάβουμε τα λόγια του Διευθυντού του Πατριαρχικού του Γραφείου κ. Δέλη Κωνσταντή. Λέει μεταξύ άλλων, παραμένει άνθρωπος της παράδοσης και της πρωτοπορίας, της πράξης και του λόγου, της πραότητος και της αγωνιστικότητος, της προσευχής. Ο Πατριάρχης μας προσεύχεται πάρα πολύ, να το ξέρετε, πάρα πολύ. Φαίνεται αυτό από τον τρόπο που σκέφτεται, που στέκεται πάνω στο θρόνο. Της προσευχής και της ακαταπόητης στράτευσης για τον άνθρωπο και τον κόσμο. Άνθρωπος όχι μόνο των μεγάλων οραμάτων, αλλά και των ρεαλιστικών επιλογών. Ξέρει να ακούει σε μια εποχή όπου η ακοή είναι η χαμένη αίσθηση. Φυλάσσει των τόπων, το μαρτυρικό φανάρι, αγιάζει τους πιστούς, εμψυχώνει το ποιμνιό του με ιδιαίτερη μέριμνα για την νεολαία σε δύσκολους καιρούς, υπερασπίζεται τα δίκαια της Ρωμιοσύνης, αναλώνεται για τη διάσωση της χριστιανικής κληρονομιάς στη Μικρά Ασία. Διαλέγεται για την ειρήνη και τη δικαιοσύνη με πολιτικούς, με τη διανόηση, με εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών, συζητά με τους νέους και τους καθημερινούς ανθρώπους για την αλληλεγγύη με τον συνάνθρωπο και για την προστασία του περιβάλλοντος. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, σεβασμιότατε. Ο Ποιμενάρχης της Δράμας μας μίλησε με ιδιαίτερη σαφήνεια και μας παρουσίασε σημεία του βιβλίου, αλλά και του έργου του προκαθημένου της Ορθοδοξίας και μας έδωσε μάλιστα και τα κατάλληλα εκείνα διδακτικά νοήματα που μπορούμε να αντλήσουμε από το συγκεκριμένο σύγγραμμα. Είναι βέβαιο, κυρίες και κύριοι, ότι ο αναγνώστης θα βιώσει μια ξεχωριστή και μια διαφορετική εμπειρία από το βιβλίο αυτό, ταξιδεύοντας μάλιστα στο πολύπλευρο έργο του Παναγιωτάτου για τον διάλογο και την αγάπη προς πάντας. Τώρα θα παρακαλέσουμε τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Γρηγόρη Βολιάντα, να λάβει το λόγο και να μας εκθέσει τη δική του ομιλία. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, μουδότατε κύριε Δήμαρχε, εντιμότατοι εκπρόσωποι των αρχών και των φορέων της ιστορικής δράμας, αγαπητέ φίλε κύριε Υπουργέ, εντιμολογιότατε, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Με εξηδιασμένη τιμή και ιδιαίτερη χαρά
Βρίσκομαι σήμερα στο πνευματικό κέντρο της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας, προκειμένου να παρουσιάσω το πόνημα του Πανουσιολογιωτάτου του Αρχιμανδρίτου Γεράσιμου Βλακίτση, κληρικού της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας, παλαιού αγαπητού αριστούχου φοιτητού μου, με τίτλο «Η Εκκλησιαστική Εθιμοτυπία και Πολιτική του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου του Πρώτου κατά την 300η Πατριαρχία του». Για να μιλήσει ή να γράψει κανείς για τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, τον πνευματικό πατέρα και ηγέτη του γένους των Ορθοδόξων, ο οποίος σηκώνει το δικό του σταυρό για πάνω από 30 χρόνια και με θυσίες και πικρίες πολλές οδηγεί την Ορθόδοξη Εκκλησία στην επόμενη μέρα, είναι δύσκολη υπόθεση. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος αποτελεί σήμερα κορυφαία φυσιογνωμία της Ορθόδοξης Εκκλησίας, του χριστιανικού κόσμου και της παγκόσμιας κοινότητας. Είναι ο στεναρός υπερασπιστής της εκκλησιολογικής διδασκαλίας της Ανατολικής Εκκλησίας επί τη βάση των ιερών κανόνων, της παράδοσης και της πράξης της Εκκλησίας. Στα 33 χρόνια της Πατριαρχίας του, καλλιέργησε συστηματικά το διαχριστιανικό και διαθρησκευτικό διάλογο χωρίς εκπτώσεις. Ανέπτυξε μια μέριμνα για το σεβασμό και την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, αγωνίστηκε ιδιαίτερα για την πανορθόδοξη ενότητα και συνεργασία, όπως εξαιρετικά ανέφερε ο σεβασμιότατος προλίγου, συγκαλώντας επανειλημμένως συνάξεις των Ορθοδόξων προκαθημένων με αποκορύφωμα τη σύγκληση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου του 2016 στην Κρήτη, η οποία, επιτρέψτε μου να έχω την άποψη, ότι ήταν αποκλειστικά δικό του επίτευγμα. Στο σημείο αυτό αξίζει να σημειωθεί ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος διαθέτει ένα θεόσδοτο χάρισμα ηγεσίας και διοίκησης. Επικοινωνεί με ειλικρίνεια και διάκριση με τους εκπροσώπους των άλλων θρησκειών, με προσωπικότητες από τους χώρους της πολιτικής, της οικονομίας, του πολιτισμού και με κάθε άνθρωπο καλών προθέσεων, συμβάλλοντας με όλες του τις δυνάμεις στην οικοδόμηση ενός καλύτερου κόσμου. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος υπήρξε μια δυνατή και κρυστάλλινη φωνή στον αγώνα για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Δεν αρκεί να διατηρήσουμε τις πεποιθήσεις μας, πρέπει να τις ζούμε, πρέπει να προβαίνουμε σε πράξεις. Και αυτό είναι που κάνει η αυτού Παναγιώτα, όπως πολύ εύστοχα υποστήριξε ο πρόεδρος των ΗΠΑ, τον Μπάιντεν. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι ο Πατριάρχης εστίν εικόν ζώσα Χριστού και έμψυχος, διέργων και λόγων χαρακτηρίζουσα την αλήθεια. Και ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος έχει θερμή πίστη και αγάπη στον Χριστό. Το πόνημα του πατρός Γερασίμου αποτελεί μια εξαιρετική έκδοση τόσο από πλευράς τυπογραφικής καλαισθησίας και εκδοτικής αισθητικής, όσο και ως προς το περιεχόμενό του. Και εξηγούμε. Από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου διακρίνει κανείς την άριστη χρήση της γλώσσας, τον άψογο σχεδιασμό των μερών και των επιμέρους τμήματων του λόγου, στοχοθεσία των επιδιωκόμενων συμπερασμάτων, ανάπτυξη επιχειρημάτων και απόλυτη λογική δόμηση του λόγου. Στο βιβλίο αυτό εξετάζονται πτυχές της προσωπικότητας και της δράσης του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου. Ο συγγραφέας γνωρίζει την προγενέστερη βασική βιβλιογραφία, την οποία χρησιμοποιεί με κριτικό τρόπο. Πρωτίστως όμως εργάστηκε ως εκκλησιαστικός ανήρ, με υπευθυνότητα και πλήρη τη συναίσθηση των σπουδαίων και μεγάλων με τα οποία ασχολείται. Ανέτρεξε σε αρχεία, αποδελτίωσε κείμενα, συνέκρινε και έκρινε για να μας δώσει τελικά ένα άρτιο έργο επιστήμης και αγάπης. Αποδελτίωσε την υπάρχουσα βιβλιογραφία και μελέτησε αρχαιακό υλικό, εντρυφώντας πρωτίστως τις αρχαιακές πηγές του πάντσερ του Οικουμενικού χρόνου και προβαίνει μέσα από το βιβλίο σε μια μεστή και όριμη αποτίμηση της προσφοράς του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου, διατυπώνοντας πρωτότυπες σκέψεις και απόψεις. Θα λέγαμε ότι ο συγγραφέας
ανοίγει τον δρόμο στον αναγνώστη για να κατανοήσει κατά το δυνατό και να προσλάβει κατά το ανθρώπινο την προσωπικότητα και την προσφορά του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου. Ο πατήρ Γεράσιμος δίνει ένα πραγματικό έργο αναφοράς για τους μεταγενέστερους μελετητές. Δείγμα βαθιστόχαστης και καλλιεργούς γραφής ενός λόγιου κληρικού, γνώστη των διορθοδόξων διαχριστιανικών σχέσεων και διαλόγων, έξοχο δείγμα συμμετρίας, ουσίας εκφράσεως περιεχομένου και μορφής, τα οποία καταδεικνύουν όχι μόνο την πρωτοτυπία της μελέτης και την επιστημονική της αξία, αλλά και τη δική του ερευνητική, αναλυτική και συνθετική αξιότητα, διότι πιστεύω ότι το βιβλίο αυτό θα αποτελέσει έργο αναφοράς για τους συγγραφείς, ερευνητές και μελετητές παρομοίων θεμάτων. Εν κατακλείδη, το βιβλίο αυτό, έργο επιστήμης και αγάπης, αξίζει να γίνει κτήμα κοινό, να διαβαστεί και να αποτελέσει πηγή έμπνευσης και αφετηρία γόνιμου προβληματισμού για όσα θέματα πραγματεύεται. Τολμώ να πω ότι άνετα μπορεί να σταθεί επάξια δίπλα σε ανάλογα έργα της λόγιας παράδοσης, της φαναριώτικης και κωνσταντινουπολίτικης λογιοσύνης. Ευχόμεθα και εις άλλα έργα σας, αγαπητέ πατέρα Γεράσιμε, καλοτάξτε το βιβλίο, δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή κύριο Λιάντα, ο οποίος δια της εργασίας του φοιτητού του αποδεικνύεται όσο σοβαρά και σε βάθος γνωρίζει τα θέματα με τα οποία ασχολείται και διδάσκει και πιστέψτε με, όχι μόνο λόγο, αλλά και έργο. Ο καθηγητής μας έδωσε πτυχές, τις άγνωστες πτυχές της προσωπικότητας και της δράσης του Παναγιωτάτου, τις οποίες οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Και μας γνώρισε επίσης και τον τρόπο με τον οποίο εργάστηκε ο πατήρ Γεράσιμος για να αποδώσει σε όλους μας αυτό το καλέσθητο και ουσιαστικό έργο που παρουσιάζουμε απόψε. Τέλος, θα παρακαλέσουμε τον σεβαστό σε όλους μας πατέρα Γεράσιμο για τη δική του παρουσίαση και τον παρακαλούμε να φωτίσει τις πτυχές του έργου του που θα βοηθήσουν τον αναγνώστη να κατανοήσει την αξία των όσων μας προσφέρει ο ίδιος. Πατέρα Γεράσιμε, ο λόγος δικός σας. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Δράμας, κύριε Βορόφε, τιμιότατοι αδελφοί συμπρεσβύτεροι, σεβαστές γερόντισσες, εντιμότατοι άρχοντες, ελογιμότατοι κύριοι καθηγητές, εκπρόσωποι των στρατιωτικών, αστυνομικών, δικαστικών, αθλητικών, πολιτιστικών και λοιπών αρχών και φορέων, εκλεκτοί ομίγυρης, η σκιαγράφηση της πολυσχεδούς και χαρισματικής προσωπικότητας του Παναγιωτά του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου του Πρώτου. Ολόδε μάλλον η καταχώρηση, ανάλυση, παρουσίαση και ερμηνεία του έργου του καθιστούν το εγχείρημα αρκετά δυσχερές, εάν όχι ανέφικτο, στο στενό πλαίσιο μιας διπλωματικής εργασίας. Βέβαια, η εστίαση σε επιμέρους πτυχές του έργου του, όπως η εκκλησιαστική διπλωματία και η ετοιμοτυπία, με έμφαση στις διορθόδοξες, διαχριστιανικές και διαθρησκευτικές σχέσεις και τους συναφείς διαλόγους του Οικουμενικού Θρόνου με τις υπόλοιπες χριστιανικές και θρησκευτικές κοινότητες, συνιστά εκ των πραγμάτων ένα άκρος ενδιαφέρον ερευνητικό πεδίο. Η σημασία του οικουμενικού διαλόγου από πνευματικής, ποιμαντικής, πολιτικής και κοινωνικής πλευράς, η ζωτική ανάγκη για ειρηνική συνύπαρξη σε έναν κόσμο συγκρούσεων και η διαχρονική συμβολή και διακονία του θεσμού της Εκκλησίας της Κωνσταντινουπόλεως ως προς την καταλλαγή
τη συνεννόηση και την κατανόηση του άλλου, καθιστούν τουλάχιστον ελκυστική την προοπτική συγγραφής μιας επιστημονικής εργασίας, ανεξαρτήτως του εύρους, της πρωτοτυπίας και της ποιότητας των πηγών. Ο σκοπός λοιπόν της παρούσης εργασίας είναι η κατά το δυνατόν ευσύνοπτη παρουσίαση της ευπλεούς πολυκύμαντης και εμβληματικής πατριαρχίας του Παναγιωτάτου Κυρίου Βαρθολομαίου, μέσα από την προσωπική του σφραγίδα στο διάλογο του Οικουμενικού Πατριαρχείου με τις υπόλοιπες χριστιανικές και θρησκευτικές κοινότητες, ανεξάρτητα από δόγμα ή θρησκεία. Η μεθοδολογία εδράζεται στη σύνθεση δευτερογενών πηγών, όπως εξειδικευμένες μονογραφίες, πονήματα και συλλογικά έργα, περιοδικές εκδόσεις και ηλεκτρονικές πηγές. Ασφαλώς, δεν γίνεται μια αυτούσια παράθεση πορείων, αλλά δίδεται βαρύτητα σε μία κατά το δυνατόν αντικειμενική, νυφάλια και εμπεριστατωμένη κριτική προσέγγιση. Τα κεφάλαια και τα περιεχόμενα διορθώνονται σε 6 επιμέρους θεματικά κεφάλαια. Στο πρώτο γίνεται μία παρουσίαση της προσωπικότητας του 270ου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως, Νέας Ρώμης και Οικουμενικού Πατριάρχου της Ορθοδόξου Εκκλησίας, Κυρίου Βαρθολομαίου, από την γέννησή του έως την εκλογή του στον Οικουμενικό Θρόνο, αλλά και μία σύντομη αποτίμηση των διαλόγων με τις άλλες χριστιανικές και θρησκευτικές κοινότητες. Στο δεύτερο κεφάλαιο αναπτύσσεται και αξιολογείται ο διορθόδοξος διάλογος του Οικουμενικού Πατριαρχείου και των άλλων εκκλησιών της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας μέσα από συνόδους, συναντήσεις και συνέδρια, με αποκορύφωμα την υψίστης σημασίας και συμβολισμού Αγία και Μεγάλη Πανορθόδοξο Σύνοδο στην Κρήτη το 2016. Παρουσιάζεται επίσης η δυσκολία στις σχέσεις με το Πατριαρχείο Μόσχας, η χορήγηση αυτοκεφαλιών επί Πατριαρχίας του και η συμβολή του στην ενότητα της Ορθοδοξίας. Στο τρίτο κεφάλαιο παρουσιάζεται ο διαχριστιανικός διάλογος του Οικουμενικού Πατριαρχείου και η προσωπική συμβολή του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου, ενώ στο τέταρτο αναπτύσσεται ο διαθρησκειακός διάλογος, η οικουμενική κίνηση και η δράση του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Το επόμενο κεφάλαιο εστιάζει στην οικολογική πολιτική του Πράσινου Πατριάρχου, που μέσα από σειρά συνεδρίων και συμποσίων, αλλά και των μεστό περιεχομένων και θεολογικής απήχησης οικολογικό λόγο του, αγωνίζεται για την διάσωση της κτιστής φύσης του Δημιουργού. Και στο τελευταίο κεφάλαιο διαλαμβάνονται όψεις από το κοινωνικό και φιλανθρωπικό έργο του Παναγιωτάτου και δίδονται βαθύτερες ερμηνείες της άοκνης και ανυστερόβουλης διακονίας του. Κατά τη διάρκεια της 30ετής τρίτης ευκλεούς και ευδόκιμης πατριαρχίας του Παναγιωτάτου μας, ο ίδιος ως φυσικό πρόσωπο έχει αποτυπωθεί ως μία προσωπικότητα παγκοσμίου βερηνικού στο σύγχρονο κόσμο. Από τις 22 Οκτωβρίου του 1991, όταν η Αγία και Ιερά Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου τον εξέλεξε στην ύπατη θέση της Ορθοδοξίας, ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος ως προκαθήμενος της Μητέρας Εκκλησίας της Κωνσταντινουπόλεως και 269ος διάδοχος του Αποστόλου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου έχει επιτελέσει ανεκτήμητο πνευματικό και κοινωνικό έργο, αφήνοντας ανεξίτηλο το αποτύπωμά του. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, παρά την όποια δόξα που μπορεί ηθελημένα ή αθέλητα να αντλεί κανείς εκ της θέσεως, τις αναρρύθμιτες τιμές, τους επένους και την επικρότηση κλήρου και λαού, διατήρησε στο ακέραιο μέχρι τελευταίας ρανίδος την ακεραιότητα του χαρακτήρος του και απέδειξε με πλήστα παραδείγματα την εγγενή του πραότητα, νυφαλιότητα, ταπεινοφροσύνη και καρτερία, διακονώντας το πλήρωμα της Εκκλησίας.
Παράλληλα, περάτωσε επιτυχώς και με σθένος όπου χρεί τη διαχείριση φλεγόντων και μείζωνων θεμάτων της Ορθοδόξου Εκκλησίας, των διορθοδόξων, διαχριστιανικών και διαθρησκειακών σχέσεων, ενώ δεν έπαψε να κοπιάζει και να υπερασπίζεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, τους αδύναμους και κατατρεγμένους της γης, ανεξαρτήτως δόγματος και θρησκευτικής πίστης και τις θρησκευτικές ελευθερίες. Επιπλέον, αφοσιώθηκε στον αγώνα για την υπερπάντων υπεράσπιση του κύρους και τις εμβέλειες του Οικουμενικού Πατριαρχείου, καθώς και του Ποιμνίου, παραδείγματος χάρη μνημεία, εκκλησίες, θεολογική σχολή της Χάλκης, ρωμαϊκή μειονότητα της πόλης Ήμβρου και Τενέδου και άλλα, τόσο από τις τουρκικές αρχές, όσο και από την ομόδοξη εκκλησία της Μόσχας, που διαρκώς εποφθαλμιούσε και συνεχίζει δυστυχώς να πράττει ανάλογα στο πλαίσιο του ηγεμονισμού της. Μία εκτενής και ακριβής σκιαγράφηση των πεπραγμένων του Κυρίου Βαρθολομαίου δεν μπορεί, αδελφοί μου, να συμπυκνωθεί σε λίγες σαράδες. Όμως υπάρχουν θεματικοί άξονες και τομείς που μπορεί να γίνει μια σύντομη και ενδεικτική επισκόπηση αυτού του έργου. Σχετικά δε με την περιβαλλοντολογική ηθική του Παναγιωτάτου και την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, σημειώνεται ότι από την πρώτη στιγμή ασπάστηκε τη θέση του προκατόχου του περί του ότι το οικολογικόν εστί πρωτίστως πρόβλημα πνευματικών. Ο Παναγιώτατος τοποθετεί τα εγγενή αίτια του οικολογικού προβλήματος στην απληστία και στην αυτάρεσκη υπεροψία του ανθρώπου, καθώς και στην απομάκρυνσή του με ελεύθερη βούληση από την υπόλοιπη δημιουργία. Η διοργάνωση των συμποσίων και των συνεδρίων που προαναφέραμε με οικολογική αναφορά επιβεβαιώνουν το αταλάντευτο και απαρασάλευτο ενδιαφέρον του για το παρόν και το μέλλον του κόσμου. Τόσο η μέριμνα για το ανώτερο ζήτημα, όσο και για πλειάδα θεολογικών, λειτουργικών, ποιμαντικών, πνευματικών, κοινωνικών, πολιτικών και μεταφυσικών ζητημάτων, έχουν οθήσει τον Παναγιώτατο να θεσπίσει ένα άτιμο καθεστώς, αυτό της Εκκλησίας εν διαλόγου, ένα κατ' ουσίον άνοιγμα για διάλογο μεταξύ λαών, τον διάλογο μεταξύ θρησκειών και θρησκευτικών και πολιτικών ταγών για το μέλλον της οικουμένης. Ο διάλογος είναι η πεμπτουσία και το βασικό θεμέλιο της αλληλογνωριμίας με τον άλλον, της αλληλοκατανόησης, του αλληλοσεβασμού, της ανεκτικότητας και της ειρηνικής συνύπαρξης όλων των ανθρώπων, των θρησκειών, των πολιτικών και των κρατών. Στο διορθόδοξο επίπεδο, πέραν των συνάξεων των προκαθημένων των εκκλησιών, θεσμός καθιερωμένος από το 1992, άμα τη αναρρήσει του στον Οικουμενικό Θρόνο, και εν γέννη της εκκλησιαστικής διπλωματίας και εθιμοτυπίας, σημείο σταθμό για τα ορθόδοξα αλλά και για τα χριστιανικά δρόμενα, απετέλεσε η πραγματοποίηση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Ομολογουμένως, πρόκειται για ένα από τα σπουδαιότερα, εάν όχι το πρωτοκορυφαίο επίτευγμα επί των ημερών της Πατριαρχίας του. Στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο προσεγγίστηκαν σειρά από μείζωνα ποιμαντικά ζητήματα και πάντοτε στο πνεύμα της παράδοσης της Εκκλησίας. Η έμφαση στην εμπέδωση της συνεργασίας μεταξύ των Ορθοδόξων Εκκλησιών και η υπογράμμιση της Ορθόδοξης Συνοδικότητας κατέδειξε με τον πιο περηφανή και περήφανο και περίτρονο τρόπο τις αξίες και τις αρχές της Ορθόδοξης μαρτυρίας στο σύγχρονο κόσμο. Μία ακόμη υψίστης σημασίας και συμβολισμού εκκλησιαστική ενέργεια ήταν η εκπόρηση του τόμου Αυτοκεφαλίας στην Εκκλησία της Ουκρανίας το 2018. Ο Βαρθολομαίος προέβη στην ανωτέρω πράξη κάνοντας κρίση των εμπεδομένων ιστορικά προνομίων του στη βάση αποφάσεων πρώτερων οικουμενικών συνόδων καθώς και στη βάση της εκκλησιαστικής παράδοσης.
πέραν των ανωτέρων, το κοινωνικό, φιλανθρωπικό έργο του, η μέριμνα για τα πολιτιστικά και θρησκευτικά δικαιώματα των μειονοτήτων είναι κεντρικές στοχεύσεις. Με τα μηνύματα, τις ενέργειες, τον πατερικό οικουμενικό του λόγο και την ανυστερόβουλη ευαισθησία της πρωτόθρονης και πρωτεύθυνης Εκκλησίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου, καθώς και του ίδιου του Παναγιωτάτου ως καλού ποιμένους, η Εκκλησία βρίσκεται δίπλα στον άνθρωπο και στα καθημερινά του προβλήματα, τις δοκιμασίες, τις αγωνίες και τις δυσκολίες. Μέσα από την παρούσα μεταπτυχιακή εργασία μου δόθηκε η δυνατότητα να ασχοληθώ με την διερεύνηση αυτού του σπουδαίου, αξιόλογου και διαχρονικού θέματος, το οποίο τυπλοφορείται ως γνωστόν η εκκλησιαστική εθιμοτυπία και πολιτική του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου του Πρώτου κατά την 30ετή πατριαρχία του επί τη βάση των διορθοδόξων διακριστιανικών και διαθρησκειακών επαφών του. Επιπλέον, η μελέτη αυτής της εργασίας με βοήθησε ώστε πολλαπλά να ωφεληθώ και εγώ. Το θέμα αυτό διαμορφώθηκε ως φυσιολογική απόλυξη της ειλικρινούς αγάπης μου, αλλά και του άοπνου ερευνητικού με ενδιαφέροντος ως προς τον σημαντικό, αλλά και νευραλγικό κλάδο των διορθοδόξων και διαθρησκειακών σχέσεων. Να υπομνηματίσουμε πως η επιλογή του συγκεκριμένου θέματος πραγματοποιήθηκε έπειτα από την ιική σχέση μου με τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη Κύριο Βαρθολομαίο τον Πρώτο, η οποία χρονολογείται από το 1997. Είναι αποτέλεσμα της ανιδιοτελούς αγάπης μου και της αφοσίωσής μου προς τον θεσμό του πρωτόθρονου και πρωτεύθυνου σεπτού κέντρου της Ορθοδοξίας. Άλλωστε, η παλαιά και προσωπική γνωριμία μου με την Παναγιώτητά του, οι τακτικές επισκέψεις μου στο φανάρι ιδιωτικός είναι αφορμή επίσημες αποστολές με νέους της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας, η αγάπη και το ενδιαφέρον μου για τη Μητέρα Εκκλησία και τον Πατριάρχη του Γένους, η παρουσία μου σε διάφορες επισκέψεις του Πατριάρχου μας στον Ορθόδοξο κόσμο, αλλά και η έμπνευση του προσώπου του Οικουμενικού Πατριάρχου με όθησαν ώστε να εντρυφήσω στο ηρημένο θέμα της μεταπτυχιακής μου εργασίας. Οι συνθήκες έρευνας και εργασίας υπήρξαν οι ιδανικότερες, διότι η συλλογή του υλικού πραγματοποιήθηκε σε ικανό χρονικό διάστημα. Οι κύριες πηγές ήταν η Πατριαρχική Βιβλιοθήκη, η Βιβλιοθήκη του Πατριαρχικού Ιδρύματος Πατερικών Μελετών, η Βιβλιοθήκη της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, η Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Δράμας, η Προσωπική Βιβλιοθήκη και το Προσωπικό Αρχείο. Τις ολόθερμες ευχαριστίες μου για την επίδοση σπουδαίου επιστημονικού υλικού εκφράζω στον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη Κύριο Βαρθολομαίο και την περί αυτών Αγία και Ιερά Σύνοδο για την προσωπική ευλογία και την κανονική άδεια ώστε να συλλέξω το αρχαιακό υλικό από το ιστορικό αρχείο της και την Πατριαρχική Βιβλιοθήκη. Κατόπιν, πάμπολες ευχαριστίες στους γονείς μου και στους χειροτονήσαντες με αηδήμους Μητροπολίτες Δράμας, Διονύσιο Κυράτσου, ο οποίος έκτισε αυτό το πνευματικό κέντρο, και Παύλο Αποστολίδη, που το ανακαίνισε και το μετονόμασε σε φροντιστήριο τραπεζούντος για την πνευματική καθοδήγηση και την πολύτιμη βοήθειά τους. Τις πιο ειλικρινείς μου ευχαριστίες εκφράζω και στους υπευθύνους των βιβλιοθηκών και των αρχείων για την εμπιστοσύνη, το ενδιαφέρον, την συνεργασία και την πολύτιμη βοήθειά τους. Η παρούσα μεταπτυχιακή εργασία καταρτίστηκε με την καθοδήγηση της Τριμερούς Επιτροπής Καθηγητών. Θα ήθελα από κέντρου καρδίας να ευχαριστήσω τον επιβλέποντα σύμβουλο καθηγητή μου,
κύριο Γρηγόριο Λιάντα, αναπληρωτή καθηγητή διορθοδόξων διακριστιανικών σχέσεων, εκκλησιαστικής πολιτικής και διπλωματίας της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και καθηγητή του διειδρυματικού προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών υπό τον τίτλο «Ελλάδα, Εκκλησιαστική Ιστορία και Πολιτισμός», για το ενδιαφέρον, την συμπαράσταση, την συνεργασία, τις υποδείξεις, την πολύτιμη βοήθεια, την αγάπη και την εμπιστοσύνη που επέδειξε προς το πρόσωπό μου. Σήμερα ταξίδεψε από τη Θεσσαλονίκη για να συμπαρουσιάσει το βιβλίο «Διακονία», την οποία με μεγάλη χαρά δέχτηκε. Με τιμά με τη φιλία του. Τον ευχαριστώ για όσα, έστω και κατ' υπερβολή, προλίγου είπε για το πρόσωπό μου. Στη συνέχεια, εγκάρδιες ευχαριστίες εκφράζω προς τον κύριο Ιωάννη Μπάκα, αναπληρωτή καθηγητή του τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, για την άψογη συνεργασία και την ανεκτήμητη βοήθειά του. Έπειτα, ολόθερμες ευχαριστίες στον κύριο Απόστολο Κραλίδη, καθηγητή του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, για την πολύτιμη βοήθειά του και το ανίστακτο ενδιαφέρον του. Το βιβλίο επιμελήθηκε και εξέδωσε ο εκδοτικός οίκος Κυριακίδη με καταγωγή από τη Δράμα. Ευχαριστώ τον εκπρόσωπό του κύριο Παύλο Κυριακίδη για την ωραία έκδοση και την άψογη συνεργασία και για την μόλις πριν από 2 ώρες αποστολή σελιδοδικτών για όλους. Κατά την έξοδό σας μπορείτε να τους προμηθευτείτε. Θερμές ευχαριστίες στον συντονιστή της Εσπερίδους, κύριο τον θεολόγο και υποψήφιο διδάκτορα θεολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, φίλτατο κύριο Κυριάκο Μωυσίδη, για την προθυμία να συμβάλλει στην αρχαιότητα της εκδήλωσης με τα χαρίσματα που τον πρίκησε ο Θεός. Η απόψινή βραδιά οφείλεται στην πολύ δραστήρια Ένωση Κυριών Δράμας, την οποία ίδρυσε ο προστάτης και συμβολιούχος Δράμας Άγιος Χρυσόστομος Μύρνης, ο Αποδράμας, πριν από 120 χρόνια, με την ευγενεστάτη πρόεδρό της, την πολυσέβαστη κυρία Αλίκη Τσιαμούρα, η οποία έλαβε την πρωτοβουλία να διοργανώσει την εκδήλωση με τα πολλά έμπειρα και οργανωτικά της στελέχη. Το πολύτιμο και πολύπλευρο έργο που επιτελεί αυτή η ευλογημένη κυψέλη της τοπικής μας κοινωνίας, με διάκριση και λεπτότητα, είναι πλέον γνωστό στο Πανελλήνιο. Το σπίτι ανοιχτής φιλοξενίας μοιάζει με μια στοργική μητρική αγκαλιά, που στηρίζει, φωτίζει, ενισχύει αποτελεσματικά τον πάσχοντα άνθρωπο και μάλιστα ανιδιοτελώς. Είμαι σε θέση να γνωρίζω πολύ δύσκολες καταστάσεις που διαχειρίστηκαν επιμερώς και ήρθαν σε αίσιον πέρας. Με την κυρία Αλίκη Τσιαμούρα συνδέομαι προσωπικά παιδιόθεν, με μια ειλικρινή πνευματική σχέση και φιλία. Συνεργαζόμαστε τακτικά σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος και δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι αποτελεί ένα κεφάλαιο για την επαρχία μας. Την ευχαριστώ. Συνδιοργανωτές, η Ιερά Μητρόπολη Δράμας, η Περιφερειακή Ενότητα Δράμας και ο Δήμος Δράμας. Στα πρόσωπα του Δημάρχου μας, κυρίου Γεωργίου Παπαδόπουλου, και του Αντιπεριφερειάρχη μας, κυρίου Μιχαήλ Μουφετίδη, καταθέτω την ολόψυχή μου ευχαριστία για τον ευγενικό χαιρετισμό τους, καθώς και για την πολύτιμη συμβολή τους στη διεξαγωγή της παρουσίας της. Επίσης, ευχαριστώ όλους τους εκλεκτούς παρισταμένους, από τον πρώτο μέχρι και τον πρώτο. Όπως έλεγε ο ίδιμος Πατριάρχης Αθηναγόρας, για την Εκκλησία δεν υπάρχουν τελευταίοι. Τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, τους βουλευτές που απέστειλαν μηνύματα λόγω των κοινοβουλευτικών υποχρεώσεών τους, τον Αντιπεριφερειάρχη, τους Δημάρχους και τους Αντιδημάρχους, τους ενδοξωτάτους αξιωματικούς και λοιπούς αξιωματούχους,
τους αδελφούς μου κληρικούς, συμπρεσβυτέρους και συνδιακόνους, τις γερόντισσες από τη Μητρόπολη μας και αλλού, την οικογένειά μου και τους συγγενείς μου, τους εκκλησιαστικούς επιτρόπους και συνεργάτες μου στον αμπελώνα του Κυρίου, τους ενορίτες μου και τα παιδιά του κατηχητικού της Κιβωτού του Αγίου Χρυσοστόμου, τους ελογιμωτάτους καθηγητές και διδασκάλους, τους εκπροσώπους αρχών φορέων και συλλόγων και όλους τους συμπολίτες μου που κοσμήσατε αυτήν την εσπερίδα με την εξόχως τιμητική παρουσία σας. Θα ήταν παράληψη ακόμη να μην ευχαριστήσω και τον χορηγό επικοινωνίας της απόψινής μας εκδήλωσης, τον πανταχού παρόντα τηλεοπτικό διάβλο Star Βορείου Ελλάδος, που με τους ακαταπώνητους συνεργάτες του δίνει φωνή και εικόνα σε ό,τι άξιο λόγου συμβαίνει στην περιοχή μας και όχι μόνο. Τέλος, εκ μέσης ευγνωμονούσης καρδίας στρέφω το βλέμμα μου και υποβάλλω τα σέβη μου και πλησιικές ευχαριστίες μου προς το σεπτό πρόσωπο του Πιμενάρχη, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Δράμας Κυρίου Δωροθέου, όχι μόνο για την τιμή, την ευλογία και τον κόπο στον οποίο υποβλήθηκε για τα απόψινά, αλλά κατά πάντα και δια πάντα. Από την πρώτη στιγμή της εκλογής σας, Σεβασμιότατε, με περιβάλλατε με την πατρική σας αγάπη. Αποτελεί αφορμή δοξολογίας το ότι η Θεία Πρόνοια επιφυλάσσει διαχρονικά ως πηδαλιούχους της νοητής οργάδος της Μαρτυρικής Επαρχίας μας εξαιρετικούς ιεράρχες. Δοξάζουμε τον Θεό, διότι και σήμερα αυτό συμβαίνει. Είναι εμφανές. Σεβασμιότατε, δικαιώνετε το όνομά σας. Είστε όντως δώρο του Θεού στον τόπο μας και στην ζωή μας. Στο μέχρι σήμερα διάστημα της αρχιερατείας σας, ο Ιερός Κλήρος και ο ευλογημένος λαός της επαρχίας μας σας αγκάλιασε και σας αγάπησε πολύ. Ο Κύριος μας, Ιησούς Χριστός, να σας χαρίζει μακροημέρευση και υγεία για πολλές περιόδους ετών, να φανερώνετε την Βασιλεία του Θεού στον κόσμο και να οδηγείτε όλους εμάς τα παιδιά σας σε νομάς σωτηρίους και λιμώνας καλυκλώους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Γεράσιμο, ο οποίος με σεμενότητα, ταπεινότητα και απλότητα, που τον διακρίνουν άλλωστε, αλλά και με σαφήνεια, μας μετέφερε στα του έργου του και μας επιβεβαίωσε πως στο βιβλίο του θα γνωρίσουμε άγνωστους δρόμους υψηλής ευθύνης ενός πατριάρχου, του πατριάρχου του γένους των Ελλήνων, ο οποίος επιβάλλεται να κρατάει ισορροπίες για τη διατήρηση του κύρους του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Προσωπικά επιτρέψτε μου να τον ευχαριστήσω και εγώ για την αγάπη του προς το πρόσωπό μου, αλλά και την τιμή να με επιλέξει να συντονίσω την απόψινή εκδήλωση. Καλωσορίζουμε την εκδήλωσή μας και τον Ευρωβουλευτή, κύριο Στέλιο Κυπορόπουλο, και υποψήφιο Ευρωβουλευτή. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε, κυρίες και κύριοι, η απόψινή μας εκδήλωση, η παρουσίαση του βιβλίου, να το επαναλάβουμε, η εκκλησιαστική εθιμοτυπία και πολιτική του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου του Πρώτου κατά την 30η Πατριαρχία του, συμβολή στην εκκλησιαστική, πολιτική και διπλωματία. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Καλό υπόλοιπο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοσίας. Καλό σας βράδυ. Αυτό το σπίτι ανοιχτής φιλοξενίας είναι έργο Θεού. Είναι έργο, πραγματικά το ίδρυσε ο Άγιος Χρυσόστομος, πιστέψτε με γι' αυτό. Δεν πήραμε ούτε μία δραχμή ποτέ από τον κρατικό προϋπολογισμό. Έγινε με την αγάπη όλων εσάς και είναι το πρώτο σπίτι, ο πρώτος ξενώνας που ιδρύθηκε στην Ελλάδα το 1995. Σας ευχαριστούμε πολύ.